και είναι χειμώνας και ο βέβαια είναι καλοκαίρι. Καλημέρα μάγκες από το Haunted House. Σήμερα έχουμε free day και πού θα πάμε σήμερα, bro? Θα πάμε, φίλε μου, βόλτα στο οροπέδιο του Ομαλού. Στο οροπέδιο του Ομαλού. Λοιπόν, έχουμε κάνει μια στάση. Δεν γινόταν να μην κάνουμε, επειδή δείτε τι έχω πίσω μου αυτή τη στιγμή. Πω, Χριστέ. Μόλις φτάσαμε στο φαράκι της Αμαριάς, ψηλά στον Ομαλό. Το χιόνι έχει λιώσει, αλλά έχει ακόμα λίγο χιόνι πάνω στα βουνά. Έχει κρύο. Άπειρο κρύο. Δεν είναι σαν τα Χανιά, δεν είναι σαν την πόλη. Στηθήκαμε όλοι καλά. Πεινάμε όλοι full. Οπότε πάμε για να φάμε κάτι. Πάμε για να φάμε. Πάμε. Πηγαίνουμε σε κάποια ταβέρνα τώρα εδώ στο βουνό πάνω. Δείτε εδώ. Έργο. Εδώ είναι και το φαράκι της Αμαριάς. Βάζουμε πάντα ζώνη και έχει κρύο. Έχει κρύο εδώ, μάγκες. Δεν έχουμε φάει κρύο από τότε που ήρθαμε. Και ήρθαμε Γενάρη. Και στα Χανιά είχε ζέστη full. Πηγαίνουμε να φάμε στο Ξυλόσκαλο. Στάκες. Τι στάκες, ρε μπρο. Άμα φάμε στάκες τώρα δεν θα φύγουμε από εδώ. Κουρουνόπουλα, ό,τι βρούμε θα πάμε. Ρε μάγκες, ήρθα τόσο εδώ για να μην φάτε παραδοσιακό φαγητό. Τι εννοείται, κριτικό φαγητό από τα καλύτερα. Πάρε εδώ θέα, ρε Κώστα. Δες εδώ θέα. Κουρούνια. Αυτό εδώ είναι. Ζήτα και κανένα μέρος για να κοιμηθούμε. Σοβαρή πόρτα. Όπα. Όπου και η μυρωδιά έτσι από το κρέας. Πώς να φάμε εδώ πέρα έξω? Μαγευτικά. Δεν το περίμενα τόσο ωραίο να πω την αλήθεια. Άκουγα ομαλός. Ήθελα χιονάκι να παίξουμε λίγο χιονοπόλεμο. Εδώ με τον φίλο μου τον Πέτρο. Φίλε είναι πανέμορφο. Είναι όντως πανέμορφο. Έχουμε μείνει άφα. Εκεί πάνω πας κάπως μαγικά. Πάνω. Άμα είσαι μάγκας, ίσως. Αλλιώς δεν νομίζω. Τι θα φάμε σήμερα, φίλε μου? Ό,τι έχει το μενού. Ένα απ' όλα. Τι να πω, βλέπω απάκι, βλέπω σπανάκι, βλέπω κασέρι που λέει ο φίλος μου ο Θεσσαλονικιός γιατί δεν ξέρει. Άσε το ότι βλέπεις, φέρε εδώ για να φάει, παιδί, τώρα. Μόλις τελειώσαμε το φαγητό, η ομάδα είναι ένας ράκος, δεν παρακολουθεί κανένας. Λοιπόν, ξεκινάω από το καλύτερο πιάτο, τη σφαγιανή την πίτα. Μόνο με μέλι όμως. Λοιπόν, χωρίς μέλι βάζουν 7,25 στα 10, με μέλι βάζουν 9,5 στα 10, άγγιζε την τελειότητα. Δεύτερο καλύτερο πιάτο ήταν η σπαλομπριζόλα. Όχι η σπαλομπριζόλα, ήταν αυτή. Σταυλίσια. Η σταυλίσια, η χοιρινή μπριζόλα, 900 γραμμάρια. Πάρα πολύ ωραία, πολύ καλό ψήσιμο, ωραία μαριναρισμένη, πολύ μαλακή. Έφαγε μέχρι και ο πάντα που δεν τρώει χοιρινό. Αυτό ήταν χοιρινό, ήταν μοσχάρι ήταν. Ήταν τόσο ωραίο που έγινε μοσχάρι. Λοιπόν, τρίτο καλύτερο πιάτο, ενώ ο πρόεδρος της ομάδας μας μπέιταρε με το τσιγαριαστό. Δεν είχε πολύ πέρασει το τσιγαριαστό, μπορεί να είμαστε Αθηναίοι τη Θεσσαλονίκη, να μην καταλαβαίνουμε. Αυτό που είχε πραγματικά πέρασει ήταν το παϊδάκι του αρνίσιο, πολύ ωραίο, αλλά με 17 ευρώ το κιλό, το μισό κιλό, βαράει. Τι να σου πω τώρα για την πανσέτα, τι να πω για την πανσέτα, τι να πω για αυτή την πανσέτα, δεν έχω κάτι να πω. Καπνισμένη στα ξύλα του Ομαλού. Τι μ' άρεσε περισσότερο? Εγώ είμαι απλό παιδί, τα παϊδάκια. Προτίμησα περισσότερο από όλα. Αυτά ήταν τα καλύτερα, θεωρώ. Και καπνιστή είχε ιδιαίτερη γεύση πανσέτα, ωραία. Το τσιγαριαστό επίσης δυνατό. Από το φαΐ, εγώ απόλαυσα περισσότερο το κόκορα με τις υλοπίτες, τα λουκάνικα και την μπριζόλα τη σταυλίσια. Το φαγητό ήταν πάρα πολύ καλό, φάγαμε ό,τι σκάσαμε. Μετά από μια καλή μάσα, αράζουμε στο τζάκι και αναρωτιόμαστε. Το θέμα είναι να κατεβούμε τώρα, να φτάσουμε σπίτι και να κοιμηθούμε, δεν υπάρχει άλλη λύση.